ένας από τους όλους εκείνους, από τα κόμματα εκείνα, από τις πολιτικές δυνάμεις εκείνες από τις οποίες εξαρτάται, εάν μπορέσει, παίρνοντας τη διερευνητική εντολή, είτε ο ΣΥΡΙΖΑ είτε η Νέα Δημοκρατία να κάνει κυβέρνηση, είναι και το ποτάμι. Αισθανόσαστε λιγάκι σαν τον βουλευτή ενός κόμματος που λιγουρεύονται να υποστηρίξει μια κυβέρνηση? Όχι. Και τι να αισθανθώ έτσι? Καταρχάς, για ποια κυβέρνηση μιλάμε? Έτσι. Έπειτα το ζήτημα είναι τι θα γεννήσει η κάλπη, τι θα πει ο πολίτης. Εάν μας δώσει μια δύναμη, τότε θα δούμε τι θα κάνουμε, διότι πρέπει να πούμε ότι το ποτάμι δεν θα είναι ένας... Αν προκύψει να είναι εταίρος και δεν προκύψει κάποιο άλλο είδους συνεταιριστική αλχημία στην επόμενη κυβέρνηση, δεν θα είναι ένας καθόλου εύκολος εταίρος. Διότι γι' αυτό και το ποτάμι δεν τον θέλει ουσιαστικά κανένας εκ των δύο πρώτων μονομάχων, διότι θα είναι το κακό σπυρί στα οπίστια της ελληνικής διακυβέρνησης. Το οποίο θα κάθεται εκεί και θα ελέγχει και θα επιμένει τεχνοκρατικά με συγκεκριμένες λύσεις, απαιτώντας συγκεκριμένες μεταρρυθμίσεις και όχι λόγια μεγάλα του αέρα στο βρόντο και νοήματα. Εσάς δεν θα σας πείσω ποτέ, κύριε Ζαχαριάδη, δεν θέλω να πείσω εσάς. Προς Θεού, προς Θεού. Άστε, αφήστε με να κάνω την τοποθέτηση. Αυτό επιδιώκουμε εμείς, γι' αυτό θέλουμε. Και αν δεν δεχτούν, πρόσεξε με, αν δεν δεχτούν, έχετε πει και τ' άλλο. Ότι πάση θυσία, και εγώ συμφωνώ μαζί σας, και καλό είναι όλοι να έχετε αυτή την άποψη, πάση θυσία πρέπει να έχουμε κυβέρνηση από αυτή τη Βουλή. Αυτό το λέει όλος ο κόσμος. Το λέει. Και να πάτε στις αλλά αν δεν συμφωνήσετε, σου λέει ο Ζαχαριάδης, αυτός που λέει να έχω ένα σπίτι, δεν μπορώ να κάνω καρέκλα. Όποιος θέλει. Και βεβαίως η κυβέρνηση δεν είναι κυβέρνηση. Ο κόσμος δεν θέλει μια κυβέρνηση μόνο. Θέλει μια κυβέρνηση με πρόγραμμα, με σχέδιο και με στόχους. Δεν θέλει πάρε σε 3 υπουργεία, πάρε σε πόσα πήρες 5, πάρε και σε μια θέση και άντε παιδιά πάμε στο βρόντο. Διότι έτσι ήταν η προηγούμενη κυβέρνηση. Το είπε ο κύριος Βούτσης την προηγούμενη εβδομάδα στο ραδιόφωνο του Sky, τον άκουσα. Το ξέραμε βέβαια. Δεν περιμέναμε κάτι παραπάνω. Λέμε λοιπόν ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα και τα προβλήματα πολύ συγκεκριμένα. Ωραίο είναι αυτό που λέμε για τους νέους, αλλά λύσεις για τους νέους έχουμε δώσει. Εγώ χτες ήμουνα στο Πέραμα και στα καφενεία και στις καφετέρειες μίλησα με την νεολαία. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ψηφοφόρος που να είναι σε μεγαλύτερο αδιέξοδο από τον 25 και τον 20, ο οποίος δεν βλέπει κανένα μέλλον, καμία προοπτική, καμία επιλογή. Κάτσαμε να δούμε πού θα βρουν δουλειά ανάλογος των προσόντων τους αυτά τα παιδιά. Μιλάμε για τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Ελλάδας. Ποια είναι αυτά τα περίφημα συγκριτικά πλεονεκτήματα? Ο ήλιος, το φως και το λάδι, και αυτά είναι. Αλλά για μας ξέρετε ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα? Οι ικανότητες και τα ταλέντα των ανθρώπων, τα οποία μένουν αναξιοποίητα και έχουμε μια ολόκληρη γενιά η οποία δεν μπορεί να μπει στην αγορά εργασίας, αναγκαστικά μεταναστεύει. Όσοι έχουν μεταναστεύσει απομακρύνονται ψυχικά όλο και περισσότερο από την Ελλάδα και δυσκολεύει με το πέρασμα του χρόνου να γυρίσουν πίσω. Μου επιτρέπετε μια προσωπική παρέμβαση? Και τι πλάνο έχουμε κάνει για να τους αξιοποιήσουμε? Μου επιτρέπετε μια προσωπική παρακαλώ, βεβαίως. Ήταν μια πολύ δύσκολη εβδομάδα για μένα, γιατί ο μικρός μου γιος έφυγε για σπουδές στην Αγγλία. Πολύ δύσκολη στιγμή. Και συνέπεσε μάλιστα με την έναρξη της καινούργιας τηλεοπτικής χρονιάς. Ήταν η πρώτη χρονιά που δεν είχα το μυαλό μου στη δουλειά μου. Και είμαστε και σε προεκλογική περίοδο. Ξέρετε ποιος με συνέφερε? Ο γιος μου. Ξέρετε γιατί? Ο ίδιος. Ξέρετε τι μου είπε? Πρέπει να είσαι χαρούμενος που φεύγω έχοντας μια προοπτική και μια ελπίδα ότι κάτι μπορώ να κάνω στη ζωή μου. Και ξέρετε γιατί? Και μου είπε και κάτι άλλο και τρελάθηκα. Και θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί του λέω ευχαριστώ? Αφού είμαι υποχρεωμένος, αγόρι μου. Μου λέει γιατί πάρα πολλοί φίλοι μου δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνω αυτό που κάνω εγώ. Ακριβώς. Δηλαδή ακόμα και αυτό, το να φύγει στην ξενιτιά, έχει να κάνει με το αν έχει την οικονομική δυνατότητα η οικογένεια να στηρίξει ένα παιδί να πάει στο εξωτερικό να σπουδάσει, να πάρει ευχή να πάρει. Διότι τα παιδιά εδώ πέρα. Και ξέρει και η καθηγήτρια Εύη Χριστοφιλοπούλου και μάνα τι ακριβώς εννοώ. Διότι τα παιδιά δεν βρίσκουν δουλειά. Αν βρουν, θα είναι μια χαμοδουλειά με ένα χαρτζηλίκι οροφή, χωρίς καμία προοπτική. Εγώ ντρέπομαι να πάω σε καφετέρια να παραγγείλω καφέ. Και τα παιδιά. 3 πτυχία έχει το καθένα από τα παιδιά αυτά. Και τα παιδιά που φεύγουν 3 έξω, πτυχία. με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, με θυσία των οικογενειών τους, κατά κανόνα δυστυχώς βρίσκουν δουλειές ανάλογες των προσόντων τους. Και αυτή είναι η μεγάλη αποτυχία όλων των κυβερνήσεων που έχουν περάσει. Διότι κανείς δεν έκατσε να φτιάξει ένα σχέδιο να αξιοποιηθεί αυτή η γενιά η οποία είναι σε ένα κοινωνικό περιθώριο. Άρα λοιπόν, για να πάω τώρα και στην κυρία Ξεφλοπούλου, άρα λοιπόν, εάν δεν γίνουν δεχτές οι θέσεις σας, αυτές είναι οι προϋποθέσεις, δεν δίνετε ψήφο εμπιστοσύνης. Το κατάλαβα σωστά, κύριε Ορφανέο?
Εμείς ναι, χωρίς σχέδιο δεν θα συμμετέχουμε σε καμία κυβέρνηση. Κύριε Παπαδάκη, αυτή τη στιγμή, όποιος πολιτικός ή βουλευτής από την επόμενη κυβέρνηση αναλάβει υπουργική θέση χωρίς πρόγραμμα απέναντι σε μια κοινωνία η οποία στενάζει, η οποία φτωχοποιείται, η οποία είναι σε ένα τρομερό αδιέξοδο και δυσφορία, ουσιαστικά θα ισοδυναμεί με την πολιτική του αυτοκτονία. Τέτοιο πράγμα εγώ δεν θα ήθελα ποτέ να